Μπορεί βεβαίως ο θάνατος να ήρθε από το οξύ έμφραγμα, αλλά η βασική αιτία είναι τα αναβολικά και τα διάφορα σκευάσματα. Είναι το ξέσπασμα του Τάκη Γιγουρτάκη, του πατέρα του νεαρού επιχειρηματία που έφυγε τόσο απρόσμενα. Η πολιτεία πρέπει να κάνει κάτι, πρέπει να τροποποιήσει την νομοθεσία έτσι, γιατί αυτά είναι σύγχρονα ναρκωτικά. Τα αναβολικά είναι τα σύγχρονα ναρκωτικά, τα οποία είναι χειρότερα ίσως από τα ναρκωτικά, γιατί είναι εν ονόματι μιας δίθεν ομορφιάς και μιας δίθεν υγείας. Είναι κρίμα για όλα τα παιδάκια του κόσμου, τα οποία γυρνάνε στα γυμναστήρια και μέσα και έξω από τα γυμναστήρια και πωλούν αυτά τα σκευάσματα. Οι νόμοι πρέπει να γίνουν πάρα πολύ αυστηροί για να μην χαθούν και άλλες ζωές. 39 ημέρες μετά το θάνατο του Νίκου Γιγουρτάκη, η οικογένειά του πραγματοποίησε τον μπαζάρ που είχε προαναγγείλει. Όλα του τα ρούχα, τα παπούτσια, ζώνες, προσωπικά αντικείμενα και αξεσουάρ βγήκαν σε δημοπρασία. Ιδιαίτερα ρούχα και σπάνια κομμάτια σε πολύ χαμηλές τιμές. Τα έσοδα θα διατεθούν για φιλανθρωπικό σκοπό. Ο Νίκος χαμογελά, μας βλέπει, χαμογελά. Όλοι οι φίλοι του ήταν εκεί. Κάθε αντικείμενο του Νίκου και μία ανάμνηση μαζί του. Αν μας βλέπει από ψηλά, θα χαρεί να βλέπει τους φίλους του να φοράνε τα πράγματα που αγαπούσε, έτσι δεν είναι? Ακόμα βλέπω το τηλέφωνο του στη μνήμη του κινητού μου και νομίζω ότι θα χτυπήσει για να με πάρει τηλέφωνο ακόμα. Ο Γιώργος Γιγουρτάκης, ο αδερφός του Νίκου, ήταν από το πρωί εκεί να ρυθμίζει τα πάντα. Τα βλέμματα όλων δεν έπεφταν μόνο στο μικρό αδερφό του Νίκου Γιγουρτάκη, αλλά και σε έναν διαφορετικό πίνακα. Πάνω σε αυτό το κόντραμπλακέ έχουν σχεδιαστεί όλα τα τατουάζ που υπήρχαν στο σώμα του Νίκου Γιγουρτάκη. Ο Δημήτρης Κάρπης, ο καλλιτέχνης που έφτιαχνε τα τατουάζ πάνω στο σώμα του Νίκου, έφτιαξε αυτό το κόντραμπλακέ και το έδωσε στην οικογένεια. Για τον πατέρα και τον αδελφό, τους φίλους και όλους όσοι τον γνώρισαν, ο Νίκος θα είναι πάντα εκεί κοντά τους. Ο κάθε ένας έχει και τον δικό του τρόπο για να τον θυμάται.